τέτοια περίπτωση είναι και ο κύριος Άγγελος Σταυράκης, της Safe Size. Καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καταρχάς, δεν μπορώ να μην πω ότι σας φέραμε γούρι. Έχετε ξανάρθει στην αυτεμπορική και έκτοτε έχετε κάνει φανταστικά πράγματα και έχετε πετύχει πολύ καλή ανάπτυξη. Ισχύει, ήταν η πρώτη τηλεοπτική εμφάνιση του 2023 και όντως μας φέρατε γούρι. Το 2023 ήταν μια πολύ καλή χρονιά για μας. Και το λέμε αυτό, κύριε Σταυράκη, γιατί αναδειχθήκατε από το ΕΒΑ ως ο νέος επιχειρηματίας της χρονιάς. Αλλά πριν πούμε περισσότερα, να περιγράψουμε σε όσους μας παρακολουθούν ποια είναι η Safe Size. Βεβαίως. Εμείς είμαστε μια εταιρεία τεχνολογίας. Βοηθάμε καταναλωτές να βρουν το κατάλληλο μοντέλο και μέγεθος παπουτσιού, είτε αγοράζουν σε φυσικά καταστήματα, είτε online. Η τεχνολογία που χρησιμοποιούμε, έχουμε αναπτύξει μια μοναδική τεχνολογία, έναν τρισδιάστατο πελματογράφο που σκανάρει τα πόδια σε 2 δευτερόλεπτα, την οποία τοποθετούμε σε φυσικά καταστήματα, καθώς επίσης και με το κινητό τηλέφωνο κάποιος μπορεί να έχει πρόσβαση στην υπηρεσία μας. Σκανάρουμε όλα τα παπούτσια του κόσμου. Έχουμε μια τεχνολογία που σκανάρει τις εσωτερικές διαστάσεις κάθε παπουτσιού, κάθε μεγέθους σε όλο τον κόσμο. Αυτό πώς γίνεται, μου φαίνεται εντυπωσιακό. Ναι, έχουμε δημιουργήσει 9 μονάδες που σκανάρουμε τα παπούτσια στους παραγωγούς. Συνεργαζόμαστε με όλες τις εταιρείες παπουτσιών και σκανάρουμε 2 εκατομμύρια παπούτσια κάθε χρόνο. Είμαστε μοναδική εταιρεία που έχει αυτά τα στοιχεία. Είναι στοιχεία που δεν έχουν ούτε οι retailers, αλλά ούτε και τα μεγάλα brands. Και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να μπορούμε να συνδέσουμε το πόδι με το παπούτσι και να προτείνουμε στον καταναλωτή ένα παπούτσι που του ταιριάζει. Βλέπουμε και τα πλάνα. Αυτό είναι σωστά, η πλατφόρμα πάνω στην οποία πατάει κανείς. Ακριβώς. Είναι ο τρισδιάστατος πελματογράφος, ο οποίος είναι και έχουμε μια πατέντα πανευρωπαϊκή για αυτή την τεχνολογία μέχρι το 2035, καθώς και το κινητό τηλέφωνο με το οποίο σκανάρεις το πόδι σου. Αυτό τώρα, να μείνουμε λίγο στο κινητό τηλέφωνο. Με ποιον τρόπο μπορούμε μέσω του κινητού τηλεφώνου να βρούμε το μέγεθος του ποδιού μας? Ναι, για μας είναι πολύ σημαντικό το κομμάτι της online αγοράς, οπότε μπορούμε να την ενεργοποιήσουμε με 3 τρόπους. Ο πρώτος είναι αν έχει κάποιος επισκεφθεί ένα φυσικό κατάστημα και έχει δημιουργήσει το ψηφιακό του προφίλ με τη Safe Size. Ο δεύτερος είναι να κατεβάσει την εφαρμογή και να σκανάρει το πόδι του, αλλά είναι εφαρμογή των πελατών μας, είναι εφαρμογή των retailer που τη χρησιμοποιούν. Και ο τρίτος είναι απλά να μας πει ένα παπούτσι που του αρέσει και που του ταιριάζει και που του κάνει. Επειδή εμείς έχουμε τις εσωτερικές διαστάσεις αυτού του παπουτσιού, μπορούμε να το συγκρίνουμε με όλα τα παπούτσια που υπάρχουν online. Άρα το κάνουμε εύκολο. Άρα υπάρχουν 2-3 τρόποι που μπορούμε να διασταυρώσουμε την επικείμενη αγορά παπουτσιού με το μέγεθός μας. Γιατί είναι μια αγωνία στη διαδικτυακή αγορά παπουτσιού αυτό? Πολλοί κόσμος ταλαιπωρείται. Έχουμε φαινόμενα που αγοράζουμε 3 ζευγάρια και επιστρέφουμε τα 2, ή είμαστε επιφυλακτικοί και δεν αγοράζουμε. Το παπούτσι είναι δύσκολο να το αγοράσει σαν δώρο. Εμείς προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά. Εσείς είχατε δει δηλαδή ένα κενό στην αγορά, ότι όταν κάποιος πήγαινε να πάρει ένα παπούτσι, πολλές φορές αυτό έβγαινε προβληματικό σε σχέση όχι με το προϊόν αυτό καθ' αυτό, αλλά πώς αυτό εφάρμοζε πάνω στο πόδι του καταναλωτή. Ακριβώς. Ή ας πάρουμε και ένα απλό παράδειγμα, αν κάποιος που τρέχει, κάποιος που κάνει ένα άθλημα, πώς επιλέγει το κατάλληλο τεχνολογικά παπούτσι? Εμείς βοηθάμε στην επιλογή του κατάλληλου μοντέλου παπουτσιού, αλλά και του κατάλληλου μεγέθους. Η αγορά των παπουτσιών είναι 350 δισεκατομμύρια. Και ένα μεγάλο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν οι online retailers είναι οι επιστροφές και στα φυσικά καταστήματα ότι δεν μπορούν να έχουν πωλήσεις. Εμείς τους βοηθάμε και στα δύο. Αύξηση των πωλήσεων, μείωση των επιστροφών. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνουμε, κύριε Σταυράκη, εσείς έχετε πολύ στενή συνεργασία με τους retailers, αλλά μπορεί και ο κάθε καταναλωτής να κατεβάσει την εφαρμογή στο κινητό του. Ακόμα όχι, πλέον μόνο μέσω των retailers. Άρα είμαστε μια B2B εφαρμογή, συνεργαζόμαστε με retailers και με τα μεγαλύτερα brands παπουτσιών στον κόσμο. Και τώρα, τι συνέβη και σας επέλεξε το ΕΒΑ ως νέο επιχειρηματία της χρονιάς, εκτός από τις ιδέες σας που ακούγονται όντως εντυπωσιακές και φανταστικές? Ναι. Ποια είναι οι κατακτήσεις, οι επιτυχίες? Το 2023 ήταν μια πολύ καλή χρονιά για μας. Αφενός εξασφαλίσαμε μια χρηματοδότηση 14 εκατομμυρίων ευρώ από Έλληνες, Ολλανδούς, Αυστριακούς και Ιάπωνες επενδυτές, που μας βοηθούν στην γεωγραφική επέκταση, αλλά και στην ανάπτυξη νέων προϊόντων. Ανοίξαμε το γραφείο μας στο Σίδνεϊ στην Αυστραλία. Ενεργοποιηθήκαμε στην αγορά της Νοτιοανατολικής Ασίας. Αυξήσαμε κατά 15 χώρες τις αγορές μας. Είμαστε αυτή τη στιγμή σε 60 χώρες. Και η λύση μας χρησιμοποιείται από περίπου 5 εκατομμύρια καταναλωτές κάθε χρόνο. Όταν λέτε ότι έχετε παρουσία σε 60 χώρες, σημαίνει. Πελάτες. Ναι, πελάτες. Οι μεγαλύτερες αλυσίδες παπουτσιών και τα μεγαλύτερα brands, κάποια από τα πιο επώνυμα brands τα οποία γνωρίζουμε λίγο πολύ όλοι μας. Και έκανα μια συνοπτική εισαγωγή, κύριε Σταυράκη, αλλά έχει ενδιαφέρον να μας πείτε πώς από ένας Έλληνας του εξωτερικού αλλάξατε τα πλάνα σας και επιστρέψατε στην Ελλάδα. Ναι, ήμασταν 9 χρόνια στο εξωτερικό. Η ιδέα γεννήθηκε στην Ελλάδα, αλλά βρήκαμε την πρώτη μας χρηματοδότηση στην Ολλανδία.
Επομένως, αναγκαστήκαμε να φύγουμε τότε με τη σύζυγό μου. Ακολούθησαν 2 παιδιά. Ο λόγος που επιστρέψαμε. Δώστε μας και τις χρονιές, γιατί έχει σημασία. Το 2013. Το 2013. Το πονεμένο 13. Δεν ήταν πολύ ευχάριστο. Για μας ήταν πολύ ωραίο, γιατί γεννήθηκε η ιδέα μας, πήρε σάρκα και οστά. Αλλά πήγαμε σε μια χώρα προηγμένη και πολύ οργανωμένη που μας βοήθησε πολύ. Το 2021 αποφασίσαμε να επιστρέψουμε και για οικογενειακούς λόγους. Η κόρη μας τα πήγαινε σχολείο πρώτη δημοτικού, θέλαμε να έρθει στην Ελλάδα και να πάει σχολείο στην Ελλάδα, αλλά και για επαγγελματικούς. Στην Ελλάδα υπάρχει φανταστικό ταλέντο, εργατικότητα, φιλότιμο, σε κόστος το οποίο είναι πολύ πιο ανταγωνιστικό από χώρες του εξωτερικού. Επομένως, βρήκαμε ένα πολύ πρόσφορο έδαφος. Και δεν σας κρύβω, εγώ δεν περίμενα αυτό το επιχειρηματικά φιλόξενο τοπίο στην Ελλάδα, με λίγη γραφειοκρατία, με πολλές ευκαιρίες χρηματοδότησης. Το 2023 ήταν μια χρονιά πολύ δύσκολη για χρηματοδοτήσεις νεοφυών επιχειρήσεων. Η Ελλάδα είχε πάρα πολλές ευκαιρίες. Οπότε είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και σε προσωπικό επίπεδο, αλλά σίγουρα σε επαγγελματικό. Θέλω να μείνω λίγο σε αυτό που είπατε για τους εργαζομένους. Κρίνεται ότι στην Ελλάδα υπάρχει ταλέντο και ότι υπάρχουν άνθρωποι που μπορούν να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες μιας τόσο ραγδαία αναπτυσσόμενης επιχείρησης όπως η δική σας. Ναι, δεν το συζητάμε. Το ταλέντο στην Ελλάδα είναι εξαιρετικό. Ξέρετε, αυτό που βλέπω μερικές φορές, βάζουμε ένα ταβάνι πολλές φορές στον εαυτό μας, κοιτάμε την ελληνική πραγματικότητα ή την αγορά κοντά στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι η Ελλάδα μπορεί να είναι επίκεντρο για επιχειρήσεις κάθε μεγέθους, οι οποίες έχουν παγκόσμιο προσανατολισμό. Άρα, εγώ είμαι πάρα πολύ αισιόδοξος για την ελληνική επιχειρηματικότητα, την νεανική αλλά και την νεοφυή επιχειρηματικότητα και πιστεύω πάρα πολύ στο ελληνικό ταλέντο. Μοιάζει σαν να ξαφνιαστήκατε με το περιβάλλον το οποίο συναντήσατε. Ναι. Λένε ότι η άγνοια είναι δύναμη. Μερικές φορές είναι απλά άγνοια. Πίστευα ότι τα πράγματα ήταν όπως τα είχα αφήσει. Ξέρετε, πολλές φορές στο μυαλό μας τα πλάθουμε και λίγο περίεργα. Η Ελλάδα δεν έχει τίποτα να ζηλέψει από μια χώρα σαν την Ολλανδία και πιστεύω ότι πολλές παγκόσμιες προσπάθειες μπορούν να ξεκινήσουν από εδώ, από την Ελλάδα και να είναι πάρα πολύ επιτυχημένες. Άρα, αντιλαμβανόμαστε ότι βρήκατε ένα καλύτερο περιβάλλον σε ό,τι αφορά τη μείωση της γραφειοκρατίας, ίσως με την ψηφιοποίηση πολλών διαδικασιών. Ακριβώς. Και βρήκατε και πολύ έμψυχο δυναμικό. Δηλαδή, βρήκατε και ανθρώπους, σε αντίθεση με πολλούς επιχειρηματίες, οι οποίοι παραπονιούνται ότι δεν μπορούν να βρουν συνεργάτες. Ναι, όλα είναι σχετικά. Ας προσπαθήσει κάποιος να βρει developers στην Ολλανδία, σε ένα πάρα πολύ ανταγωνιστικό περιβάλλον, ή σε χώρες σαν τη Σλοβενία, που είναι μικρές χώρες και περιβάλλονται από άλλες ανταγωνιστικές. Μιλάω για χώρες στις οποίες έχουμε παρουσία και εμείς δυσκολευόμασταν πάρα πολύ. Εδώ τα πράγματα για μας είναι σχετικά πιο εύκολα. Και θέλω να μιλήσω και για τις ευκαιρίες χρηματοδότησης, τόσο από τα ιδιωτικά funds που υπάρχουν, αλλά και από κρατικές ευκαιρίες που υπάρχουν για εταιρείες καινοτομίας, με επίκεντρο την εξωστρέφεια, που νέοι επιχειρηματίες μπορούν να έχουν πρόσβαση σε χρηματοδοτικά εργαλεία. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον που λέτε, γιατί έρχεται σε μια κόντρα σε σχέση με αυτά που μας λένε άλλοι επιχειρηματίες. Εσείς κρίνετε ότι υπάρχουν διαθέσιμα χρηματοδοτικά εργαλεία. Άκουγα και τον κύριο Παπαναστάση, Παπαθανάση, ο οποίος είναι υπεύθυνος για αυτά τα χρηματοδοτικά εργαλεία και είχε πει πολύ ενδιαφέροντα πράγματα. Εσείς αυτό το βλέπετε να λειτουργεί στην πράξη καλά? Ναι. Τώρα, μπορεί να έχουμε πλάσει το δικό μας νεφάκι νεοφυείς επιχειρήσεις, αλλά βλέπουμε ότι, για παράδειγμα, εμείς δημιουργήσαμε το Κέντρο Καινοτομίας και Ανάπτυξης στην Αθήνα για την δημιουργία κάποιων νέων προϊόντων. Ήδη λανσάραμε το πρώτο, το Digital Sales Assistant, ενδεχομένως να έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε λίγο γι' αυτό. Βεβαίως. Και ετοιμάζουμε το δεύτερο. Γι' αυτό βρήκαμε εργαλεία χρηματοδοτικά, τα οποία καλύπτουν ένα μεγάλο μέρος της επένδυσης και είναι μια παγκόσμια καινοτομία που θα ξεκινήσει στην Αθήνα. Αυτό είναι πέρα από τη χρηματοδότηση από ιδιωτικά funds, είναι πραγματικά κρατικά εργαλεία, τα οποία είναι ανοιχτά και με εύκολες διαδικασίες μπορεί κάποιος να τα... Μας βάλατε τώρα το σποράκι. Είπατε παγκόσμια καινοτομία και αναφερθήκατε στη το Digital Sales Assistant. Τι είναι λοιπόν αυτό? Ναι, ο ψηφιακός πολιτής, φανταστήκαμε εμείς στη SafeSize πώς θα είναι ο ιδανικός πολιτής σε ένα φυσικό κατάστημα. Και ξέρετε, πολλές φορές είναι δύσκολο. Οι άνθρωποι που εξυπηρετούν σε φυσικά καταστήματα έχουν πάρα πολλές αρμοδιότητες. Είναι πάρα πολύ δύσκολη δουλειά να πουλάς παπούτσια σε καταστήματα. Εμείς λοιπόν τι κάναμε? Σκεφτήκαμε ένα εργαλείο που να μπορεί να εξυπηρετεί τον τελικό καταναλωτή όταν οι πολιτές που είναι στο κατάστημα δεν έχουν τον χρόνο ή δεν είναι διαθέσιμοι. Άρα, φανταστήκαμε ένα πολιτή που έχει όλες τις γνώσεις για τα παπούτσια, που μπορεί να σκανάρει τα πόδια του πελάτη, να τον ρωτήσει ερωτήσεις, να δημιουργήσει το ψηφιακό του προφίλ και να του προτείνει παπούτσια που βρίσκονται στην αποθήκη του καταστήματος διαθέσιμα ανά πάσα στιγμή. Επομένως, κάνει πολύ πιο γρήγορη, πιο εύκολη και θέλουμε να πιστεύουμε πιο ευχάριστη
τη διαδικασία αγοράς παπουτσιών. Τώρα, όλο αυτό ενσωματώνει σίγουρα τεχνητή νοημοσύνη, σωστά? Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Και στην ελληνική απόδοση, έξυπνος, αυτόνομος, ηλεκτρονικός πολιτής. Ναι, Ποια τεχνολογία πεθαίνει? Ναι, η ομορφιά όμως της τεχνολογίας είναι, ακούγεται περίπλοκο, αλλά κάνει κάτι που είναι περίπλοκο στο πίσω μέρος πολύ εύκολο για τον κάθε χρήστη. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Αυτό τώρα θα έρθει σε κόντρα με τους εργαζόμενους στα φυσικά καταστήματα ή θα έρθει να συμπληρώσει ένα κενό? Ο στόχος μας είναι να συμπληρώσει. Εμείς δεν φανταζόμαστε φυσικά καταστήματα χωρίς ανθρώπινο στοιχείο. Όμως πολλές φορές ο πολιτής μπορεί να τρέχει στις αποθήκες, να κουβαλάει παπούτσια και να μην μπορεί να εξυπηρετήσει τον πελάτη. Εμείς θέλουμε τον πολιτή να εξυπηρετεί τους πελάτες και να μην χάνεται χρόνος. Πολλές φορές νομίζω ότι όταν κάποιος πηγαίνει σε ένα φυσικό κατάστημα μπορεί να αντιληφθεί και ότι είναι τόσο μεγάλη η κίνηση μέσα σε ένα φυσικό κατάστημα που δεν προλαβαίνουν οι υφιστάμενοι εργαζόμενοι να την καλύψουν. Μπορεί και αυτό το κενό να βοηθηθεί για τις επιχειρήσεις από τον Digital Sales Assistant. Χθες ήταν η πρώτη Κυριακή των εκτόσεων, πήγαμε στα καταστήματα με τη σύζυγό μου. Γινόταν χαμός. Είναι δύσκολο να βρεις έναν πολιτή να σε εξυπηρετήσει. Άρα, σε αυτές τις στιγμές, στα peaks που λέμε, εκεί χρειάζονται εργαλεία να συμπληρώσουν τους ανθρώπους που εργάζονται στα καταστήματα. Από ό,τι καταλαβαίνουμε, έχετε πιάσει την αγορά υπόδησης, η οποία είναι μια αγορά των 300 εκατομμυρίων ευρώ. Είναι πάνω από 350 δισεκατομμύρια στον κόσμο. Άρα δισεκατομμυρίων ευρώ. Είναι μια τεράστια αγορά και γι' αυτό και εμείς επικεντρωνόμαστε αποκλειστικά σε αυτή, γιατί βλέπουμε ότι εταιρείες σαν τη δική μας, μάλλον το παγκόσμιο λιανεμπόριο, χρηματοδοτεί εταιρείες που οδηγούν στην ανάπτυξη των πωλήσεων και στη μείωση των επιστροφών γύρω στα 7 δις. Επομένως, αυτή είναι η πίτα την οποία εμείς καλούμαστε να πάρουμε μερίδιο αγοράς. Κύριε Σταυράκη, επειδή έχετε καταφέρει αυτή την πολύ σημαντική ανάπτυξη, με ποιο τρόπο το έχετε καταφέρει αυτό? Δηλαδή, υπάρχει ένα development department που ανοίγει νέες αγορές, πάτε εσείς ο ίδιος σε εκθέσεις ή χτίζετε ένα network? Πάντα το αναρωτιόμουν αυτό, πώς μπορεί μια επιχείρηση να διευρύνει το πελατολογιό της σε αυτό το βαθμό. Έχετε παρουσία σε 60 χώρες και γραφεία σε 5, αν δεν κάνω λάθος. Σωστά. Κοιτάξτε, όταν κάποιος ξεκινάει μια νεοφυή προσπάθεια, έχεις 5 καπέλα και φοράς ανάλογα το καπέλο της χρηματοδότησης, της επέκτασης του δικτύου, του προϊόντος. Σιγά σιγά όσο η εταιρεία αναπτύσσεται, δημιουργούμε τμήματα ανάπτυξης, έχουμε business development τμήμα. Όμως, για να είμαι ειλικρινής, το μεγαλύτερο κομμάτι της ανάπτυξης έρχεται από την επιτυχία του προϊόντος. Οι μεγάλες αλυσίδες και οι μεγάλοι μας πελάτες μας βλέπουν στο εξωτερικό, σε μεγάλα καταστήματα, βλέπουν τη λύση μας, τη δοκιμάζουν, επικοινωνούν μαζί μας και όταν τους εξηγούμε τι κάνουμε και όταν το δοκιμάζουν, γίνονται πελάτες μας. Φαίνεται σαν να γίνεται κάπως ακούραστα, κάπως αβίαστα η επέκταση. Ναι, στα λίγα λεπτά που έχουμε να τα πούμε, το λέμε αβίαστα. Η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Θέλει πολλή ενέργεια, πολλή προσπάθεια. Για κάθε ένα ναι, έχεις και πολλά όχι και πολλοί κόσμος που είναι πολύ επιφυλακτικός. Εσείς είχατε όχι στην αρχή της πορείας? Βεβαίως, στην αρχή είχα μόνο όχι. Όταν εξηγούσαμε τι πάμε να κάνουμε το 2013, δεν ήταν κάτι συνηθισμένο ή κάτι που τα καταστήματα θεωρούσαν ότι το χρειάζονται. Οπότε ήταν πολύ δύσκολο να κάνουμε την αρχή. Όταν όμως έγινε η αρχή, το προϊόν μετά αρχίζει και μιλάει από μόνο του. Και μια που μιλάτε για αρχή, ποια είναι η μεγάλη εταιρεία? Μια εταιρεία κολοσσός, η οποία ουσιαστικά άνοιξε και την πύλη για την δική σας startup. Εμείς συνεργαζόμαστε με τις μεγαλύτερες αθλητικές αλυσίδες στον κόσμο. Έχουμε στρατηγικές συνεργασίες με την Intersport που είναι σε 42 χώρες, με 5.500 καταστήματα, με τη Decathlon που είμαστε πάνω από 30 χώρες, με brands όπως η Nike και η Adidas και η Puma και η Hoka. Άρα έχουμε μεγάλα brands στο αθλητικό κομμάτι και πολλές αλυσίδες στην αγορά της μόδας, αλλά και στο παιδικό παπούτσι. Και όμως ποια ήταν, αν όχι η εταιρεία, ποια ήταν η στιγμή που έγινε η αλλαγή και ξαφνικά νιώσατε ότι αρχίζει και συμβαίνει, πάει καλά, μπαίνει στις ράγες? Ναι, όταν καταφέραμε και μπήκαμε στη Γερμανία, σε μια πολύ μεγάλη αλυσίδα αθλητικών, η οποία έκανε έναν διαγωνισμό για τεχνολογίες παρεμφερείς. Ίδια δεν υπάρχει, ξέρετε, το παιδί μας το αγαπάμε πάρα πολύ, οπότε. Και επέλεξε εμάς, μια εταιρεία με Έλληνες, που δεν είχε παρουσία στη Γερμανία, για να συνεργαστεί. Εκεί ήταν η στιγμή που πιστέψαμε πραγματικά ότι μπορούμε να πετύχουμε. Υπάρχει μείγμα στους συνεργάτες σας? Φανταζόμαστε ότι δεν είστε όλοι Έλληνες. 19 εθνικότητες, 40% γυναίκες,
είμαστε λίγο ο πύργος της Βαβέλ, αλλά και ένα παράδειγμα ότι μπορείς πολύ όμορφα να συνεργαστείς με όλες τις εθνικότητες σε διαφορετικές χρονικές ζώνες. Επειδή δίνεται ένα πολύ αισιόδοξο στίγμα και αυτό είναι ωραίο, είναι μόνο θετικό, θέλω να σας ρωτήσω αν υπάρχουν και αρνητικά πράγματα τα οποία ως επιχειρηματίας και ως άνθρωπος που κινείται μέσα στην αγορά βλέπετε και σας ανησυχούν γενικώς στο μέλλον της οικονομίας, σε οποιοδήποτε επίπεδο κρίνετε ότι θέλετε να απαντήσετε, είτε σε εθνικό, είτε σε διεθνές, είτε συγκεκριμένα στην αγορά των παπουτσιών. Κοιτάξτε. Είμαι ένας άνθρωπος που βλέπω το ποτήρι μισογεμάτο εκφύσεως. Σίγουρα υπάρχουν αρνητικά. Εγώ πιστεύω ότι το πιο σημαντικό πολλές φορές το ανθρώπινο στοιχείο μπορεί να μας παρασύρει και να ζητάμε περισσότερα για μας και λιγότερα για τους άλλους. Νομίζω ότι αν χτίσουμε εταιρείες τις οποίες μπορούμε να μοιραζόμαστε και να μην είμαστε εγωκεντρικοί και εσωστρεφείς, δεν βλέπω δυσκολίες. Αλλά είμαι φύση ρομαντικά αφελής και πιστεύουμε ότι μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο, οπότε ξέρετε, η γνώμη του ενός. Είναι ωραίο αυτό που λέτε, κύριε Σταυράκη, γιατί ουσιαστικά είναι και ένα διαφορετικό δίδαγμα στον τρόπο ηγεσίας που ασκείται πλέον. Και υπάρχει μια πολύ μεγάλη διάσταση από τον τρόπο εταιρικής διακυβέρνησης, έτσι ώστε τον έχουμε συνηθίσει τις προηγούμενες δεκαετίες, και καλούνται οι επιχειρήσεις, οι επιχειρηματίες δηλαδή, να δουν τα πράγματα από μια διαφορετική οπτική, που δεν είναι και πάρα πολύ εύκολο, κυρίως σε όσους είναι μέσης ηλικίας και μεγαλύτεροι. Το καλό είναι ότι έχουμε πολλά νέα παιδιά που μας δείχνουν το δρόμο. Και ακολουθώντας το παράδειγμα που μας δίνουν τα νέα παιδιά, νομίζω ότι μπορούμε να δημιουργήσουμε καλύτερα περιβάλλοντα εργασίας. Να σας δώσω ένα μικρό παράδειγμα, χωρίς να σας καθυστερήσω. Εμείς έχουμε φτιάξει αυτό που λέμε salary house. Δηλαδή, έχουμε φτιάξει έναν αλγόριθμο με τον οποίο προσαρμόζονται οι μισθοί και οι αυξήσεις των ανθρώπων μας. Με απόλυτη διαφάνεια, με ένα υπολογιστή που μπορεί να έχει ο καθένας και να βάλει τη βαθμολογία του και να πάρει. Δεν το καταλαβαίνουμε. Αυτό είναι. Πείτε μας κι άλλα. Ναι. Εγώ θα μπορούσα κάλλιστα να δώσω ό,τι μισθό θέλω σε μένα, ναι, και να πληρώνω λίγο τους ανθρώπους που κάνουν τη δουλειά. Εμείς έχουμε έναν πολλαπλασιαστή. Κανείς στην εταιρεία δεν μπορεί να αμοιβθεί περισσότερο από έναν συγκεκριμένο πολλαπλασιαστή του χαμηλότερα αμοιβόμενου. Άρα, αν θες να αυξήσεις τους μισθούς στα στελέχη της εταιρείας, πρέπει να αυξήσεις τους μισθούς σε όλη την εταιρεία. Κύριε Σταυράκη, αυτό γίνεται με έναν αλγόριθμο. Προσέξτε, γιατί θα χαλάσετε την πιάτσα. Υπάρχει κίνδυνος εδώ. να σας ρωτήσω, ποια είναι τα σχέδια από εδώ και πέρα για την Safe Size επιχειρηματικά? Εμείς αυτή τη στιγμή συνεχίζουμε την επέκτασή μας με την αγορά της Αμερικής, που είναι μια πολύ σημαντική αγορά για εμάς, και την Νοτιοανατολική Ασία, όπου έχουμε πολύ δυναμική παρουσία και στην Ιαπωνία και στην Ταϊλάνδη, Σιγκαπούρη, οπότε και στην Αυστραλία φυσικά που έχουμε το νέο μας γραφεία. Και έχουμε μια νέα παγκόσμια καινοτομία, αυτό που είπαμε που φέρνουμε το καλοκαίρι, που πιστεύουμε ότι θα είναι σχετική για όλους τους πελάτες μας με τους οποίους αυτή τη στιγμή συνεργαζόμαστε. Ο έξυπνος αυτόνομος ηλεκτρονικός πολιτής είναι φιλοδοξεί να μπει σε όλα τα φυσικά καταστήματα, όσο το δυνατόν περισσότερα σε όλο τον κόσμο. Ακριβώς. Είναι τόσο μεγάλο το πλάνο? Ακριβώς. Αυτή τη στιγμή δοκιμάζεται στην Ολλανδία και στην Ιρλανδία και φιλοδοξούμε να μπει σε όλες τις αγορές μας και στις 60 αγορές μας. Και στην Ελλάδα με ποια σειρά προτεραιότητας το προγραμματίζετε? Η αλήθεια είναι ότι πλέον θέλουμε όλα τα νέα προϊόντα να ξεκινούν από την Ελλάδα. Μιλούμε αυτή τη στιγμή με συνεργάτες, εταιρείες λιανικής που ενδεχομένως να ενδιαφέρονται να δοκιμάσουν τις λύσεις μας, και από το βήμα σας καλώ και αν υπάρχουν εταιρείες παπουτσιών στην Ελλάδα που θέλουν να δοκιμάσουν την τεχνολογία μας, να μας καλέσουν και να δοκιμάσουμε μαζί. Τώρα, επειδή είστε μέσα στην αγορά παπουτσιών, έχετε διακρίνει κάποια τάση στην υπόδηση? Κάτι, ναι, να δούμε κάτι διαφορετικό σε σχέση με την κουλτούρα ή την αγορά της υπόδησης στο μέλλον? Αυτή τη στιγμή τα παπούτσια φτιάχνονται σε χώρες της Ανατολής, μεταφέρονται σε όλο τον κόσμο, στις κεντρικές αποθήκες των brands, στις κεντρικές αποθήκες των retailers, για να καταλήξουν στα σπίτια μας, να τα επιστρέψουμε, και πολλά από αυτά καταλήγουν στη χωματερή. Αυτός δεν είναι ένας βιώσιμος τρόπος παραγωγής και ανάπτυξης της αγοράς παπουτσιού. Πιστεύουμε πολύ στο μέλλον αυτό που ονομάζουμε mass customization, της εξατομικευμένης παραγωγής ενός μοντέλου τη φορά για τον κάθε καταναλωτή. Δεν είναι κάτι που είναι άμεσα διαθέσιμο, αλλά εμείς, συγκεντρώνοντας δεδομένα των ποδιών των καταναλωτών και των προτιμήσεων των καταναλωτών, πιστεύουμε ότι μπορούμε σταδιακά
να αρχίσουμε να δημιουργούμε παπούτσια τα οποία φτιάχνονται τοπικά και φτιάχνονται το καθένα για τον καταναλωτή που τα χρειάζεται. Άρα, λοιπόν, μας λέτε, κύριε Σταυράκη, ότι τα δεδομένα για τη δική σας περίπτωση είναι όντως το Άγιο Δισκοπότηρο για τις επιχειρήσεις του μέλλοντος. Και συγκεντρώνοντας δεδομένα από όλους μας, ίσως στο κοντινό μέλλον να μπορώ εγώ να έχω ένα ζευγάρι παπούτσια, το οποίο θα είναι εξατομικευμένο σύμφωνα με τις ανάγκες μου. Ακριβώς, ακριβώς. Φανταστείτε ότι κάνετε τη δραστηριότητά σας. Εγώ μου αρέσει το τένις, παίζω τένις. Θα παραγγέλνω τα παπούτσια μου, θα έρχεται ένα κουτί το οποίο θα έχει παραχθεί τα παπούτσια 3D printed στην Ελλάδα. Θα τα φοράω. Η Safe Size θα ξέρει πότε χρειάζομαι το επόμενο ζευγάρι, θα μου στέλνει το νέο κουτί, θα αλλάζω τα παπούτσια, θα ανακυκλώνεται το 95% των υλικών που έχουμε χρησιμοποιήσει αυτά τα παπούτσια και θα πληρώνω μια μηνιαία συνδρομή για να έχω τα παπούτσια μου του τένις, για παράδειγμα. Δηλαδή, άρα βλέπουμε ένα μέλλον που θα αλλάξει και το business μοντέλο αλλά και το παραγωγικό μοντέλο των παπουτσιών. Δεν θα χρειάζεται καν να σκέφτομαι ως καταναλωτής πότε πρέπει να αλλάξω παπούτσια. Θα είναι κάτι που θα μου παρέχεται ως υπηρεσία. Αυτό είναι το όνειρο. Επιτρέψτε μας να ονειρευόμαστε, αυτό είναι το όνειρο. Εμείς με πολύ χαρά επιτρέπουμε τα πάντα. Αυτό έχει και σαν αποτέλεσμα το zero waste, έτσι, το οποίο το συζητάμε πάρα πολύ σε πάρα πολλές εκφάνσεις διαφορετικές και καταλαβαίνω τώρα ότι είναι ένα ζητούμενο και για την αγορά των παπουτσιών. Η αγορά της μόδας παπούτσι και ρούχο είναι η δεύτερη πιο βρώμικη αγορά στον κόσμο. Βρώμικη εννοείται ότι δίνει παπούτσια. Ακριβώς, σε περιβαλλοντικό αντίκτυπο. Αν πάρεις την αγορά των παπουτσιών και των ρούχων, είναι μεγαλύτερος αντίκτυπος από όλη την αεροπλοεία και όλες τις μεταφορές μέσω θαλάσσης παγκοσμίως. Είναι κάτι που πρέπει να το κάνουμε λίγο διαφορετικά. Είναι και αυτή η λογική του fast fashion, όπου όλα είναι πάνθηνα και είναι στη λογική ότι δεν κρατάνε πολύ. Μπορώ να καλύπτω την καταναλωτική μου λεμαργία όσο συχνά θέλω. Άρα αυτό βλέπετε να αλλάζει. Δηλαδή, η Safe Size θα αλλάζει το ζευγάρι των παπουτσιών σε πιο αργό ρυθμό από ό,τι ο καταναλωτής επιθυμεί. Η λογική είναι να μπορούμε να παράγουμε λιγότερα αλλά πιο σχετικά παπούτσια για τους καταναλωτές, επομένως να έχουμε μικρότερη παραγωγή και μικρότερη συχνότητα αλλαγής, αλλά με μεγαλύτερα έσοδα και μεγαλύτερη κερδοφορία και για τους retailers και για τα brands που τα παράγουν. Είναι μεγάλο το στοίχημα. Τώρα έχω άλλη μια ερώτηση που είναι, επειδή ζούμε σε μια παγκοσμιοποιημένη οικονομία, παύλα κοινωνία, βλέπετε διαφορές στο πώς επιλέγουν τα παπούτσια τους οι διαφορετικές εθνικότητες ή κουλτούρες στις οποίες δραστηριοποιείστε? Μιλήσατε για την Ιαπωνία, παραδείγματος χάρη, πάρα πολύ μακριά από εδώ. Ναι, υπάρχουν μεγάλες διαφορές. Πρώτα απ' όλα υπάρχουν μεγάλες διαφορές στη μορφολογία των ποδιών αναγεωγραφία. Εμείς, φανταστείτε, έχουμε ένα παγκόσμιο χάρτη όπου έχουμε την κατανομή της μορφολογίας των ποδιών των πληθυσμών, που μπορούμε να βοηθήσουμε τα brands να παράξουν σωστά παπούτσια. Αυτό που βλέπουμε είναι οι βόρειες ευρωπαϊκές χώρες αγοράζουν παπούτσια με βάση τα τεχνικά χαρακτηριστικά τους. Ενώ όσο πηγαίνει στον νότο είναι περισσότερο θέμα μόδας. Στην Ιαπωνία, για παράδειγμα, οι γυναίκες τους αρέσει να φορούν πολύ στενά παπούτσια. Γιατί το μεγάλο παπούτσι φαίνεται άκομψο. Δεν είναι κοινωνικά αποδεκτό. Άρα τέτοια μικρά χαρακτηριστικά τα βλέπουμε συχνά. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον και επειδή είστε όντως ένα τεράστιο database, από ό,τι καταλαβαίνω, με δεδομένα, δεν μπορώ να μην σας ρωτήσω πώς αυτό διασφαλίζεται να είναι ασφαλές. Γιατί σε αυτή την εποχή που μπαίνουμε με τα τεράστια database και τα clouds, υπάρχει πάντα το διακύβευμα αυτά τα δεδομένα να είναι ασφαλή. Αυτό πώς το καταφέρνετε? Ναι, είμαστε εξαιρετικά προσεκτικοί σε αυτό. Δουλεύουμε μαζί με τους πελάτες μας, τους retailers και τα brands. Υπάρχουν τα στοιχεία του GDPR, της προστασίας προσωπικών δεδομένων, τα οποία πάντα ο καταναλωτής πρέπει να κάνει opt-in, να διαλέξει να λάβει στοιχεία από εμάς και δεν αποθηκεύουμε τίποτα αν οι καταναλωτές δεν δεχτούν την αποθήκευση αυτών των στοιχείων. Και πάντοτε έχουμε πολλές περιπτώσεις που αν κάποιος θέλει να διαγράψουν τα στοιχεία του, τα διαγράφουμε. Για μας τα πρωτογενή στοιχεία είναι πάρα πολύ σημαντικά. Νομίζω η επιτυχία των μελλοντικών εταιριών θα επαφίεται στην πρόσβαση που θα έχει σε πρωτογενή στοιχεία καταναλωτών σίγουρα, αλλά πρωτογενή στοιχεία γενικότερα. Κύριε Σταυράκη, χαρήκαμε πολύ για αυτή την κουβέντα. Ελπίζουμε την επόμενη φορά που θα τα πούμε εδώ από τον τηλεοπτικό αέρα της Ναυτεμπορικής να έχετε να μας προσθέσετε και τα νέα σας πλάνα και οράματα. Με πολύ χαρά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση και εύχομαι καλή χρονιά σε όλους. Και σε εσάς, να είστε καλά.